Μάγκες μου, τι κάνετε, καλά είστε? Λοιπόν, πάνω στη DLS κάτω Παύλα 91 εδώ. Λοιπόν, θέλω τη βοήθειά σας κάτω από τα σχόλια να μου πείτε ποιος θα είναι νικητής στο ΠΑΟΚ vs Δυναμό Κιέβου. Λοιπόν, μάγκες, ο ΠΑΟΚ έχει κερδίσει 3-2. Όσοι δεν το ξέρετε, υποστηρίζω ΠΑΟΚάρα, εννοείται πάντα ΠΑΟΚ. Την 5η 30 Ιουλίου 2026 ο ΠΑΟΚ θα αντιμετωπίσει την Δυναμό Κιέβου για να έχει ελπίδες να πάει στο φετινό Europa League. Εδώ πέρα βλέπουμε ΠΑΟΚάρα, κοιτάξτε, ΠΑΟΚάρα 100 χρόνια. Ενώ όμως η Δυναμό Κιέβου, ωραία φίλε, πάω σήμερα το σκορ. Από πίσω και ο Θόδωρος, τον ακούτε, και από εδώ η Δυναμό Κιέβου. Ρε μπρο, θέλω να μπω στην Δυναμό Κιέβου. Όχι ρε, Δυναμό Κιέβου. Φίκου Δυναμό Κιέβου. Να και Δυναμό Κιέβου. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιος θα κερδίσει αυτό το μάτς. Κάντε εγγραφή, like, τα γνωστά ξέρετε. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια!